Απάνω μου έχω πάντοτε στη ζώνη μου σφιγμένο ένα μικρό αφρικάνικο ατσάλινο μαχαίρι, και πως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες, που απ' ένα γέρο έμπορο τα αγόρασα στα Αλγέρι. Τούτο το μαχαίρι εδώ, όπου έχασε με μια παλιά ελαιογραφιά του κόλια. Τούτο το μαχαίρι εδώ, να είσαι μακριά σπαθιά και σε στολές χυσμένες. Να λέει μια βραχνή φωνή τα παρακάτω λόγια. Τούτο το μαχαίρι εδώ που θέλεις να αγοράσεις, με ιστορίες αλόκοτες ο φίλος το χρυσώσει. Κι όλοι το ξέρουν πως αυτοί που κάποια φορά το κάνουν καθένας κάποιον άνθρωπο δικό που έχει σκοτώσει. Ο Βασίλειος σκότωσε μ' αυτό τη δωνοτσούλια το μαχαίρι εδώ, την όμορφη γυναίκα του γιατί τον απατούσε. Ο Κονταντόνιο μια βραδιά το δύστιχο αδερφό του με το μαχαίρι του το δω κρυφά δολοφονούσε. Ένας αράπης στην μικρή ερωμένη καμποζίλια όσο έχει και κάποιος να αφήσει καλό σε ένα γκρεκορεστρό. Τούτο το μαχαίρι εδώ χέρι ξέπεσε και στα δικά μου χέρια όσο έχει. Όλα μου δει τα μάτια μου μ' αυτό μου φέρνει τρόμο. Σβήσε και δες το μια γύρα και ένα 20 μάχη πόσο έχει. Για πιάσε το δεν πάει ένα πουλάνο πόσο έχει. Σε συμβόλευα κι άλλο να αγοράσεις πόσο έχει. Μόνο φράγκα 7 αφού το θέλεις πάντο. Ένα στιλέτοχο μικρό στη ζώνη μου σφιγμένο, το μαχαίρι εδώ, η ιδιοτροπία με έκανε και το κάμα δικό μου. Το μαχαίρι εδώ, κι αφού κανέναν δεν μισώ στον κόσμο να σκοτώσω. Το μαχαίρι εδώ, φοβάμαι μη καμιά φορά το στρέψω στον εαυτό μου.